Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε συνταγάρα. Δείτε αυτά τα τσουρέκια και θα τα φτιάξετε κι εσείς ακριβώς έτσι. Είναι αφράτα, είναι πεντανόστιμα, με ίνες. Πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Τα πρώτα βήματα είναι σημαντικά, οπότε σε ένα μικρό μπολάκι θα σπάσω πάρα πολύ καλά την νοπή μου τη μαγιά. Συνολικά είναι 50 γραμμάρια νοπή μαγιά. ...150 γραμμάρια γάλα ζωής όλυμπος, θα ρίξω μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη και 100 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκι. Τώρα θα χρειαστώ ένα σύρμα και χτυπάω πάρα πολύ καλά. Σημαντικό είναι το μείγμα να μην έχει σβόλους, θα σκεπάσω με μια μεμβράνη και θα το βάλω στο φούρνο που τον έχω κάνει στόφα. Αυτό που θέλω να κάνετε είναι, ανοίγουμε το φούρνο στις αντιστάσεις, στους 50 βαθμούς, βάζω μέσα το προζύμι, μετράω ακριβώς 1 λεπτό, σβήνω το φούρνο τελείως και αφήνω να διπλασιαστεί το προζύμι. Όση ώρα περιμένουμε να φουσκώσει το προζύμι, θα χρειαστούμε 100 γραμμάρια βούτυρο αγελάδος όλυμπος. Θα το κόψω σε κομμάτια για να μας διευκολύνει στο λιώσιμο. Σε ένα πολυκόφτη θα σπάσω τα μπαχαρικά, 2 γραμμάρια μαστίχα είναι περίπου 4 με 5 δάκρυα, μισό κουταλάκι του γλυκού κάρδαμο ή αλλιώς κακουλέ, ένα κουταλάκι του γλυκού μαχλέπι, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, ένα κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα, 2 βανιλίνες και τέλος θα ρίξω τη ζάχαρη, τη μισή ποσότητα από τα 270 γραμμάρια. Τώρα θα χρειαστώ ένα πιο μεγάλο μπολ, 250 γραμμάρια κεφίρ όλυμπος, 100 γραμμάρια γάλα ζωής όλυμπος, ρίχνω τα μπαχαρικά, 2 μέτρια αυγά, την υπόλοιπη ζάχαρη, το βούτυρο που λιώσαμε, ξύσμα από ένα κέρατο πορτοκάλι. Κοιτάξτε πως έχει φουσκώσει το προζύμι. Θα χρειαστώ το σύρμα και τα ανακατεύω όλα μαζί. Και τέλος ρίχνουμε σταδιακά 900 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκι. Θα ρίξω και το τελευταίο μου αλεύρι και θα συνεχίσω με τα χέρια. Αφού έχει σχηματιστεί η ζύμη, θα ρίξω 50 γραμμάρια ηλιέλαιο σταδιακά. Με το που απορροφάει το λάδι η ζύμη, ρίχνουμε την επόμενη δόση. Κοιτάξτε εδώ. Θα σκεπάσω με μεμβράνη και θα τη βάλουμε στο φούρνο όπως κάναμε το προζύμι και θα την αφήσουμε μέχρι που να διπλασιαστεί ή μάλλον μέχρι που να πάει μέχρι πάνω. Η ζύμη παραπονιέται στη μεμβράνη, πως έχει φουσκώσει, έχει ξεχυλήσει. Για να δούμε, ίνες. Κοιτάξτε. Βλέπετε. Πάμε να ξεφουσκώσουμε τη ζύμη, οπότε κάνουμε διπλώματα απ' έξω προς τα μέσα. Τώρα θα μετρήσω 9 μπαλάκια των 200 γραμμαρίων, οπότε ζυγαριά. Πατάμε, να κάνουμε ένα στρόγγυλο μπαλάκι. Οπότε πάμε να ανοίξουμε το φιτιλάκι μας. Κλασική πλεξούδα. Εδώ τσιμπάμε τις άκρες και εδώ γυρνάμε τις άκρες προς τα μέσα, από κάτω δηλαδή. Σε ένα πυρέξι 25x30 θα βάλω μια λαδόκολλα μέσα, θα τοποθετήσω το τσουρέκι, φριά θα σηκώσω τη λαδόκολλα ώστε να δημιουργήσω ένα τείχος. Βάζω άλλη μια λαδόκολλα εδώ πέρα, το τελευταίο τσουρέκι. Σημαντικό σε αυτό το σημείο είναι να λείψουμε μια φορά καλά τα τσουρέκια με αυγό. Αφού αλείψουμε με αυγουλάκι, θα σκεπάσω με μια μεμβράνη και θα τα αφήσω να διπλασιαστούν τα τσουρέκια περίπου 30-40 λεπτά ανάλογα τη θερμοκρασία του χώρου σας. Έχουν φουσκώσει τα τσουρέκια μας, πάμε να τα λείψουμε ακόμα μια φορά με αυγό, προσεκτικά βγάζω τη μεμβράνη. Τέλος θα ρίξω σουσάμι, φυσικά εσείς μπορείτε να βάλετε και αμύγδαλο φιλέ. Και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 190 βαθμούς στις αντιστάσεις για περίπου 50 με 55 λεπτά ανάλογα το φούρνο σας. Στα 30 λεπτά, αν δείτε ότι έχουν πάρει πάρα πολύ χρώμα, θα βάλετε μια λαδόκολλα από πάνω. Η σκάρα μας είναι στην κάτω θέση, οπότε βάζω τα τσουρέκια και καλό μας ψήσιμο. Πω, είμαστε έτοιμοι. Τι τσουρεκάρες κάναμε πάλι. Και ήρθε η ώρα να τα βάλουμε πάνω στη σκάρα. Αφρός γίνανε. Κοιτάξτε εδώ πόσο αφράτο είναι. Κοιτάξτε εδώ είναι. Κοιτάξτε.
Βλέπετε, ακορντεόν. Τσουρέκι. Τέλειο. Αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου, για σήμερα. Ελπίζω όλοι να φτιάξετε αυτά τα τσουρέκια. Θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια εντυπώσεις. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like, να το κοινοποιείτε για να το βλέπουν οι φίλοι σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.